Ήθελα και φοράει και αυτό το ωραίο το χρώμα σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Ένα χειροκρότημα στην Ελίνα με τα πίσω. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, ήθελα να σας πω ότι έχουμε μαζί μας σήμερα, φιλοξενούμε μαθητές από το Λύκειο Παραλιμνίου. Είναι μια ομάδα που θέλουμε να τιμήσουμε, γιατί ήρθαν πρώτοι στο πρόγραμμα Junior Achievement. Wow, εδώ χειροκρότημα. Ήρθαν πρώτοι παγκύπρια, να το λέμε αυτά. Σε αυτό το πρόγραμμα ήταν χορηγός και τα Μετρό και αυτά τα παιδιά τώρα θα εκπροσωπήσουν την Κύπρο στην Εστονία τον Ιούλιο και τους ευχόμαστε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία, παιδιά, θα μας πάνε μέχρι και την Εστονία. Μάλιστα, ναι, και θα σας πούν λίγα λόγια για το πρόγραμμα αυτό, θα το αφήσω να σας τα εξηγήσουν αυτοί. Λοιπόν, ποιος θα μιλήσει, ελάτε εδώ κοντά. Εδώ, ελάτε λίγο κοντά μας. Γεια σου, τι κάνεις? Μια χαρά. Λοιπόν, το όνομά σου θέλω να μου πεις. Είμαι η Χρυσταλένη Κραή, είμαι η οικονομική διευθύντρια της εταιρείας μας, της Safe Security. Από πού είσαι, Χρυσταλένη? Από την Τερίνια. Από την Τερίνια. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για την Τερίνια, παρακαλώ πολύ. Και για τη Χρυσταλένη που σας περιποιείται εδώ στα οικονομικά. Πες μας λίγα λόγια, Χρυσταλένη. Η εταιρεία μας ιδρύθηκε για να μπορούμε να συμμετάσχουμε στο διαγωνισμό Junior Achievement. Είχαμε κεφάλαιο 500 ευρώ και δημιουργήσαμε ένα μηχάνημα για να παίρνουμε αυτόματες παρουσίες, αφού παρατηρήσαμε ένα πρόβλημα στον χρόνο που χρειάζεται για να πάρουμε τις παρουσίες στο σχολείο μας. Και έτσι δημιουργήσαμε το Etherwise 745 στα πλαίσια του διαγωνισμού, όπου είμαστε πάρα πολύ καλοί και νικήσαμε στην Κύπρο. Αυτή είναι μια μεγάλη διάκριση που μας έχετε φέρει εδώ στην περιοχή μας και τώρα θα πάτε σε ευρωπαϊκό διαγωνισμό. Ναι, και επίσης δεν πήραμε απλά μόνο το πρώτο βραβείο, κερδίσαμε ακόμα 2, σύνολο 3 δηλαδή βραβεία. Τα βραβεία, θέλει κάποιος να μας πει τι είναι? Τα βραβεία είναι κάποια άλλη χορηγία που μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο? Είναι βραβείο απλώς για την ιδέα και τη δημιουργία σας? Υπήρχαν διάφορα βραβεία, η κάθε ομάδα μπορούσε να επιλέξει, ήταν σύνολο 7. Κερδίσαμε το πρώτο βραβείο που ήταν η πρώτη ομάδα, κερδίσαμε βραβείων Innovation. Best Branding in Communication, το οποίο ήταν που τις εμπειρίες τις οποίες είχαμε, που κάναμε μια σελίδα Facebook, ενημερώναμε πελάτες, μιλήσαμε με πολύ κόσμο, κάναμε άλλες ραδιοφωνικές εμφανίσεις και καταφέραμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο το οποίο βρίσκομαστε. Επίσης, θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Μετρό για την χορηγία που μας δίνει. Είναι ένα μεγάλο συν. Τους ευχαριστούμε γιατί είναι το κίνητρο. Είναι ο δρόμος. Αν μας ανοίγει το δρόμο να πάμε όλοι στην Εστονία. Να περάσουμε όλοι εκεί πέρα. Είναι μια εμπειρία η οποία θα σας μείνει πάντα και όταν πας εκεί με μια πολύ ωραία ιδέα και ήδη μια καλή διάκριση εδώ στην Κύπρο, τότε νιώθεις ότι πατάς καλύτερα. Και τον δρόμο αυτό σας έχει ανοίξει η υπεραγορά Μετρό. Και θέλω να μου πεις εσύ ποιος είσαι, το όνομά σου. Με λένε Ευάγγελος Μακρύδης. Είσαι από πού είσαι? Είμαι από το Παραλίμνη. Είσαι από το Παραλίμνη. Χειροκρότημα κάποιος στο Παραλίμνη. Αφού χειροκρότημα την Τερίνια, θα χειροκρότημα και το Παραλίμνη. Δουλεύω στο κομμάτι των IT μαζί με έναν άλλο συναδέλφο. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον μέντορα μας που μας βοήθησε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, μας στήριζε. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Λύκειο Παραλιμνίου που ήταν αγωγός, μας βοηθούσε για να φτάσουμε στο επίπεδο στο οποίο βρισκόμαστε. Μα τι ωραία που τα λέει ο Μακρύδης, παιδιά, τι ωραία που τα λέει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Γεια σου. Γεια σας. Πώς σε λένε? Με λένε Ραφαήλ Μιχαήλ και είναι από την Τερίνια. Από την Τερίνια, πολύ ωραία. Χειροκρότημα να δώσω που θέλετε, πάλι. Τελευταία μας φορά. Λοιπόν, εσύ σε ποιο κομμάτι του project να ασχολείσαι? Στην ομάδα του marketing, όπου προσπαθεί να προωθήσει το προϊόν και να το αναδείξει. Πες μας έτσι λίγο, τι έκανες δηλαδή για marketing, πώς προωθήσατε το προϊόν σας? Το προωθήσαμε με διάφορες posters, με διαφημιστικά, με διάφορες ιστοσελίδες και φωτογραφίες. Πολύ ωραία. Μπράβο. Και με διάφορες εκδηλώσεις που κάναμε. Τέλεια, τέλεια. Πότε πάτε Εστονία, παιδιά? Πότε είναι η ημερομηνιακά? 22 του Ιούλη. 22 του Ιούλη. 22 του Ιούλη, σωστά. Λοιπόν, θέλω με το που τελειώνετε θα έρθετε μια βόλτα στο Ράδιο Πολιτεία να μας ενημερώσετε μέχρι τότε για να ξέρουμε κι εμείς πώς πήγαμε στην Εστονία.